Να τα. Σιγά σιγά πήγαινε ρε. Πού είναι, βουτήξανε τώρα ρε, πούστε μου το... Λες και ξέραν θα βγάλω το βίντεο. Να το. Να τα, εκεί μπροστά είναι. Να τα. Να τα. Να τα. Κοίτα μωρέ μου. Κοίτα κοπάδι Α, κι άλλα από εδώ, κι άλλα από εδώ. Είναι πάρα πολλά. Πω, κοίτα πώς θα είναι ρε. Κάνε ένα μουσικά να μας βολάει τώρα. Κοίτα τι γίνεται. Πω, κοίτα μωρέ μου. Κοίτα τι όμορφα είναι ρε. Σιγά σιγά κόψε λίγο ρε. Πού είναι, μπήκανε μέσα τώρα. Θα βγουνε να πάρουμε και ανάσα. Γεια σου ρε Θανάση Καραβοκύρη. Πού είναι? Για να μου το βουτήξανε.